Αφού οι Κινέζοι έκαναν την επέλασή τους και κέρδισαν τους δικούς τους μικρούς και μεγάλους πύργους, φαίνεται ότι θέλουν να κρατήσουν αυτά τα οχυρά ή γιατί όχι και να επεκταθούν. Η OPPO είναι μια τέτοια εταιρεία που από το Find 5 και έπειτα είναι εξαιρετικά δραστήρια. Είμαι ο Σάκης Καραπάς, βλέπετε Unboxholics και αυτό είναι το OPPO N3. Το πρώτο τηλέφωνο στον πλανήτη με μηχανικά περιστρεφόμενη κάμερα. Περνάω όμως αμέσως στο zoom γιατί είναι και πολλά αυτά που θέλω να σας πω. Το N3 έρχεται όπως και όλα τα τηλέφωνα της OPPO σε μια πραγματικά θεσπέσια συσκευασία. Εδώ μέσα εκτός από το τηλέφωνο υπάρχει ο Fast Charge μετασχηματιστής ρεύματος, ένα set ακουστικών τα οποία πιστέψτε με έχουν φοβερή ποιότητα κατασκευής και πολύ καλές επιδόσεις, ενώ στο κουτί ξεχωρίζει το U-Click τηλεχειριστήριο για το οποίο θα σας μιλήσω σε λιγάκι. Περνάω όμως στο N3. Σχεδιαστικά η OPPO έκανε μερικές ευπρόσδεκτες επιλογές, αλλά κατά την άποψή μου έκανε και ορισμένα λάθη. Στα ωραία θα έβαζα τη γενικότερη ποιότητα κατασκευής, το τηλέφωνο είναι απίστευτα στιβαρό, έχει ένα όμορφο μεταλλικό περίγραμμα με diamond cut άκρες, ενώ λάτρεψα το κόψιμο που έχει στο κάτω μέρος που αφήνει ένα κενό για να φωτίσει σωστά η LED λιχνία. Για την ιστορία, η λιχνία αυτή πλέον φαίνεται είτε όταν η οθόνη κοιτάει προς τα κάτω είτε προς τα πάνω. Στα λάθη τώρα θεωρώ πολύ κακή επιλογή τη θέση της micro USB θύρας στο αριστερό κάτω μέρος, η οποία κάνει πρακτικά τη χρήση του τηλεφώνου αδύνατη όταν βρίσκεται στη φόρτιση. Τα ίδια πιστεύω και για τη θέση της audio jack θύρας στη δεξιά πλευρά. Επιπλέον νιώθω ότι το τηλέφωνο είναι λιγάκι χοντροκομμένο. Για τα δικά μου χέρια και γούστα είναι ακριβώς αυτό που θέλω, αλλά δεν ξέρω πόσο άνετο είναι στη χρήση σε μικρότερα χέρια. Δεν μπορώ παρόλα αυτά να γκρινιάξω παραπάνω. Τα υπόλοιπα πλήκτρα είναι, σε αντίθεση με του Find 7, εκπληκτικά στην αίσθησή τους και επιτέλους κλίκει όπως πρέπει. Το ηχείο που σχεδόν κρύβεται στο κάτω μέρος είναι ικανοποιητικό. Το ηχείο των κλήσεων, το οποίο έχει τοποθετηθεί στην περιστρεφόμενη κάμερα, είναι εξαιρετικά δυνατό, κάτι που δεν το περίμενα για να είμαι ειλικρινής, ενώ δεν πρέπει να ξεχάσω να αναφέρω και το O-Touch σημείο που φέρει στο τηλέφωνο αναγνώριση δακτυλικών αποτυπωμάτων. Παραδόξως έχουμε να κάνουμε με ίσως την καλύτερη υλοποίηση αυτής της τεχνολογίας, οπότε κούντος στους μηχανικούς της OPPO. Στα υπόλοιπα υπάρχει ένα slot που μπορούν να τοποθετηθούν δύο κάρτες SIM, με τη μία εκ των δύο θέσεων να λειτουργεί και ως slot για τη microSD κάρτα έως και 128 GB. Ωραία εκμετάλλευση χώρου από τους Κινέζους, ειδικότερα όταν το πίσω καπάκι δεν αφαιρείται. Στις διαστάσεις του τώρα, το N3 χαρακτηρίζεται από μια οθόνη 5,5 ιντσών με γυαλί Gorilla Glass 3. Στο ύψος έχουμε 161,2 χιλιοστά, στο πλάτος 77 χιλιοστά και στο πάχος 9,9 χιλιοστά. Σίγουρα όχι το λεπτότερο τηλέφωνο που υπάρχει εκεί έξω. Ούτε όμως και το πιο ελαφρύ, μιας και ζυγίζει 192 γραμμάρια. Όσον αφορά στα τεχνικά χαρακτηριστικά, στο N3 βρίσκουμε το Snapdragon 801 chipset της Qualcomm, το οποίο αποτελείται από τον τετραπύρινο Crate 400 επεξεργαστή χρονισμένο στα 2,3 GHz και τον Adreno 330 που έχει αναλάβει τα γραφικά. Στη μνήμη RAM υπάρχουν διαθέσιμα 2 GB, ενώ στα του αποθηκευτικού χώρου χαρίζονται 32 ολόκληρα GB. Η IPS LCD οθόνη τώρα έχει ανάλυση Full HD με pixel density 403 ppi περίπου. Η οθόνη του N3 είναι σε γενικές γραμμές καλή, χαρίζει ικανοποιητικά χρώματα, όμορφα λευκά και κοφτερή εικόνα. Ωστόσο, χωλαίνει αρκετά στη φωτεινότητα, στα μαύρα καθώς και στις γωνίες εστίασης. Ειδικά στα της φωτεινότητας, όπως και με το Find 7, θα ήθελα πολύ καλύτερα πράγματα από την εταιρεία. Η μπαταρία τώρα, παρόλο που έχουμε 3.000 mAh όπως του Find 7, σίγουρα δεν διαρκεί όσο το τελευταίο, ίσως λόγω του μηχανισμού της κάμερας. Στο σύνολό της όμως, όπως συμβαίνει και με το 95% των τηλεφώνων εκεί έξω, βγάζει απλά μία ημέρα χρήσης. Από την άλλη, η ταχύτατη φόρτιση, 75% σε 30 λεπτά, και οι αρκετές επιλογές ως προς το power saving του πράγματος κάνουν την κατάσταση σίγουρα πολύ καλύτερη. Στο λειτουργικό τώρα, το N3 αναμενόμενα έρχεται με την custom έκδοση του Android από την OPPO, γνωστή και ως ColorOS. Όντας χρήστης του ColorOS εδώ και πολύ καιρό, οφείλω να ομολογήσω πως η εταιρεία κάνει ουσιαστικές προσπάθειες στο να βελτιώσει το λειτουργικό της. Πριν από ένα χρόνο ήταν κάτι πολύ μέτριο, τώρα όμως το πράγμα έχει σουλουπωθεί πολύ, ενώ δεν λείπουν και μερικές όμορφες καινοτομίες. Δεν είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει σε Android, αλλά μόνο το γεγονός ότι οι προγραμματιστές δουλεύουν με μεράκι πάνω στο λειτουργικό, καθημερινά ζυμώνονται με το κοινό και ακούνε τα παράπονα και τις προτάσεις τους στα forums της OPPO, εμένα με έκανε για καιρό έναν πολύ ευτυχισμένο χρήστη. Αν πάλι θέλετε κάτι άλλο, όπως το Stock Android ή το Cyanogen Mod, το forum της OPPO είναι γεμάτο από τέτοια επίσημα κιόλας downloads. Οπότε δεν είστε υποχρεωμένοι να μείνετε με το ColorOS. Σαν εμπειρία χρήσης, με το N3 δεν συνάντησα άξια αναφοράς προβλήματα, όλα λειτουργούσαν ομαλά και προβλημάτιστα από τα παιχνίδια μέχρι το browsing στα sites. Και περνάω τώρα σε αυτό που κάνει το N3 ξεχωριστό, την μηχανικά περιστρεφόμενη κάμερα. Ομολογώ πως όλο αυτό αρχικά μου φαινόταν ως gimmick χαρακτηριστικό, αλλά όσο χρησιμοποιούσα τη συσκευή μου άρεσε όλο και περισσότερο. Καταρχάς δουλεύει και μάλιστα άψογα. Αν δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε τον αυτόματο μηχανισμό, μπορείτε απλά να την κουνήσετε με το χέρι. Όχι, δεν θα το χαλάσετε, πιστέψτε με, γιατί και εγώ είχα το ίδιο άγχος. Άλλωστε, όταν το κάνετε χειροκίνητα, με κλειδωμένη την οθόνη, λειτουργεί και ως shortcut για την κάμερα. Εγώ συγκρατώ από όλο αυτό δύο πράγματα. Πρώτον, η μία και μοναδική κεντρική κάμερα που περιστρέφεται σημαίνει αυτόματα τέλειες selfie και μάλιστα με dual LED flash. Δεύτερον, μου άρεσε πολύ και το χρησιμοποίησα το γεγονός ότι μπορείς να δώσεις στην κάμερα real time την κλίση που θέλεις. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε στα πανοράματα, είτε για πιο καλλιτεχνικές ή ακόμη και σταθερές λήψεις.
Για την ιστορία με το remote control που δίνεται στο πακέτο αγοράς, μπορείτε να χειριστείτε την κάμερα εξ αποστάσεως. Η κάμερα τώρα αυτή καθ' αυτή σε γενικές γραμμές με άφησε ικανοποιημένο. Ο 16 MP αισθητήρας δεν απαθανατίζει 4K αναλύσεις στο βίντεο, αλλά 1080p στα 60 fps το χειρίζεται μια χαρά. Οι φωτογραφίες από την άλλη δεν ρίχνουν τσαγόνια, αλλά και αυτές δεν έχουν σημαντικές ελλείψεις. Λατρεύω ωστόσο το software της κάμερας από το Find 7 κιόλας, με τις πλούσιες επιλογές και το πολύ όμορφο layout. Γενικά το N3 έχει μια καλή κάμερα που θα καλύψει τις βασικές ανάγκες και με το παραπάνω. Το Oppo N3 είναι διαθέσιμο μέσω του επίσημου ευρωπαϊκού καταστήματος της Oppo έναντι 549 ευρώ. Ρίξτε μια ματιά στο link της περιγραφής. Η τιμή σε σχέση με τα τεχνικά χαρακτηριστικά είναι λιγάκι τσιμπημένη, αλλά αυτό που πληρώνεις είναι το γεγονός ότι πρόκειται για το μοναδικό τηλέφωνο στον πλανήτη με μηχανικά περιστρεφόμενη κάμερα, η οποία όπως προανέφερα γνωρίζει πράγματι φοβερή υλοποίηση. Από την άλλη, το Find 7 με σαφέστατα καλύτερα τεχνικά χαρακτηριστικά είναι διαθέσιμο στο ίδιο κατάστημα αρκετά φθηνότερα. Κάντε το ζύγισμα και βγάλτε μόνοι σας τα συμπεράσματά σας. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.